Σήμερα θα σας δείξουμε τι κάνει μια παραπάνω. Θα σας βάλουμε να αρχίζει. Τώρα έχω δηλαδή πρέπει να μπω εκεί μέσα. Yep. Πρέπει να μπεις εκεί μέσα. Ουσιαστικά είναι όλα τα νερό. Και είναι το νερό. Είναι το νερό. Γιατί άμα το δεις, δεν λύνεις κιόλας. Guys. Κάρτε μάτι. Δεν ξέρω πόσο ωραία μυρίζει. Παιδιά, είναι τέλειο. Όταν θες να πάρεις στο φίλο σου ένα δώρο για τα γενέθλιά του, είναι καλοκαίρι, αυτό είναι το γενικό πράγμα. Βέβαια, είναι πολύ ζεστό. Αυτό το κάνουμε εδώ. Guys, με φανέλα. Μάνα, πού είναι το μαγιό μου? Και αυτό είναι. Τέλειο. Τέλειο. Σε αφήνω για λίγο. Παιδιά, πάρτε μάτι. Ακόμα γίνεται. Άμα κάνεις τη μαγειρεύουμε δεσά, είναι το ωραίο φαγητό. Μπάζουμε στο φούρνο. με κεφτεδάκια. Με κεφτεδάκια. Τι θέλεις σαν κεφτεδάκια αρκεί? Εσένα. Εγώ είμαι μικρό. Τι γίνεται? Guys, πάτε μάτι τον εαυτό σας. Εσείς είστε το αύριο. Εσείς είστε το μεθαύριο. Guys, φυγέτε. Guys, Έχω κλείσει με το δάχτυλό μου. Να το πω και δυνατά. ναι. Guys, ανοίξτε τα μάτια. Κλείστε τα μάτια, ανοίξτε το στόμα και δοκιμάστε. Όχι ακόμα. Κλείστε, πάτε λίγο στο το. Και παιδιά, Guys, πάτε το μάτι. Το νερό. Όταν το πήρα στα χέρια μου, δεν είναι εκεί. παιδιά, αυτό το έδειχνε σε ένα κανάλι. Ο φίλος μου από εδώ πέρα το ξέρει. Ωραίες λίγο το κανάλι, πώς το λένε. Σέντε το real, δείτε τον, please. Κάντε του και ένα subscribe, δεν πειράζει. Ναι ρε guys, και είπαμε ένα κανάλι είμαστε, αλλά δεν διαφημίζουμε κι άλλοι. Μπορεί να μην τους ξέρουμε. Έχουμε διαφημίσει και διάφορα μαγαζιά. Ας πούμε το γύρω όλοι. Θα το διαφημίσουμε. Βηματαριά του, έχουμε κάνει διαφημίσεις. Θυμάστε τότε που είχε κοπεί το ρεύμα? Δεν το είχαμε κάνει βίντεο. Δεν είχαμε κάνει βίντεο νομίζω. Guys, είχε κοπεί το ρεύμα. Τι πούσος είναι γερμός. Ναι, και σπίτι μου κάναμε σκευάζαμε τις πατάτες. Τα πλάι και ψάχνουμε μια λάμπα που εμείς την είδαμε. Μπορεί και να ακούμε μόνο. Και μόλις καταλαβαίνουμε ότι δεν υπάρχει, guys, φάτε την τάπα σας. Παιδιά, από εδώ τον ανοίγω και φεύγει όλο το νερό. Όχι, guys, ήταν πανάκριβη μπάσου. Ήταν κάπου στα... Δεν θυμάμαι κι εγώ, αλλά αυτή η πράγμα από ένα μαγαζί ήταν ευθύνη. Από ένα άλλο μαγαζί έκανε 4. Αυτά έκανε 5 ευρώ. 5 ολόκληρα Ευρώ. Και ο παππούς μου έκανε 5 ώρες. Και τώρα θα σας δείξω τι θα βάλουμε. Παιδιά, νάτος ο φίλος μας ο... Παιδιά, αυτό είναι ένα πρόχειρο όνομα που θα πούμε. Sorry, παιδιά, αυτό είναι ένα πρόχειρο όνομα που θα πούμε. Sorry, παιδιά, αυτό είναι ένα πρόχειρο όνομα που θα πούμε. Το κασετόφωνο γράφει πολύ ωραία το ίδιο πράγμα. Guys, είναι τέλειο. Άπες να ζηλεύετε, καθίστε έξω. Άμα πούμε κατά λάθος κανέναν Δημήτρη, ήταν ένας παλιός φίλος μας.
Ναι, γι' αυτό θέλω πολύ κανάλι. Αλλά τώρα το κάνω μόνο με το όνομά μου. Ας βάλουμε σε μοντέλο, δεν θα βγει όλος πίσω που είναι. Είναι ότι πιο μυρωδό το έχουμε. Άνοιξε. Τσαμπόνα. Κοιτάξτε απλά με τι κάνω μπάγκι. Αυτό.